συμφωνήσω λοιπόν με το τι έχει βγει μέχρι στιγμής, γιατί ορισμένα πράγματα είναι σε μια λογική 50-50, τα οποία δεν θα τα πούμε, έτσι, γιατί περιμένουμε ακόμα να μαζέψουμε και άλλα στοιχεία. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι το επίπεδο σπουδών, το μέγιστο που απάντησε, ήταν ΑΕΗ. Το τονίζω αυτό, γιατί βγήκε μία απόφαση για τα ΤΕΗ. Θα δείξουμε τι έχει βγει, το οποίο βγαίνει ξεκάθαρο. Το μεγαλύτερο κομμάτι του ηλικιακού που απάντησε ήταν μεταξύ 40 και 55. Άρα λοιπόν όλοι μάχημοι συνάδελφοι, έτσι, το τονίζω λοιπόν. Η ηλικία είναι η πιο μάχημη. Οι περισσότερες απαντήσεις ήρθαν από Αθήνα και επαρχία και λιγότερες από Θεσσαλονίκη. Μου έκανε εντύπωση αυτό, αλλά ήρθαν αρκετές και από Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, οι πιο πολλοί που απαντήσαν φυσικά ήταν ελεύθεροι επαγγελματίες, μισθωτοί ήταν λίγοι που απάντησαν, δεν απάντησαν πολλοί. Και πάμε να δούμε λοιπόν τώρα ποιο ήταν το πρώτο σημαντικότερο πρόβλημα κατά την γνώμη των συναδέλφων. Πρώτο λοιπόν είναι ο νόμος 4557, τον οποίο συζητήσαμε στο προηγούμενο πάνελ με τον πρόεδρο και τους δύο πρόεδρους, τον κύριο Πόλγκερ και τον Δημήτρη Νησέλη. Δεύτερο θέμα, και με εμένα προσωπικά μου κάνει εντύπωση, ήταν η ψηφιακή γραφειοκρατία. Δηλαδή, οι πιο πολλοί συνάδελφοι θεωρούν ότι η ψηφιακή γραφειοκρατία είναι από τα σοβαρά προβλήματα. Τρίτο θέμα ήταν η μη υποχρεωτική δήλωση από το πρώτο ευρώ. Αυτή ήταν η κατάταξη στα προβλήματα του κλάδου που να λυθούν. Πάμε στο επόμενο ερώτημα που ήταν ποια είναι η γνώμη σας για το μέλλον των λογιστικών γραφείων. Εδώ δεν είναι καλά τα πράγματα. Λένε ότι θα κλείσουν πάρα πολλά, είναι αβέβαιο, ότι θα κλείσουν πάρα πολλά από αυτά. Και αν δεν συγχωνευτούν ή δεν πάνε στη μορφή άλλοι, δεν θα μείνουν στην αγορά. Εδώ με συναδέλφων. Ένα άλλο ερώτημα, στο οποίο το έθεσα, αν θυμάστε, στον κύριο Σπυρόπουλο, είναι αν πιστεύουμε στο μέλλον της πληροφορικής θα εισβάλλουν και στη λογιστική αγορά παρέχοντας τις υπηρεσίες. Εδώ η συντριπτική πλειοψηφία λέει ναι. Αυτό σας λέω τι λέει η έρευνα. Εγώ δεν συμφωνώ βέβαια. Άρα καχυποψία Δεν και ξέρω αβεβαιότητα. τι λέει η έρευνα. Εγώ είπα και με τον Ίσαρα ότι δεν συμφωνούμε. Δεν είναι το πρόβλημα μας η θέση πληροφορική. Μετά λέει, το ερώτημα είναι εάν μπορεί να εφαρμοστεί ενίως στον κατάλογο λογιστικών γραφείων. Απάντησαν ότι χρειάζεται παρέμβαση του ΟΕ. Γι' αυτό διαφορετικά δεν μπορεί να γίνει. Όμως έχουμε ήδη απάντηση από τον πρόεδρο ότι θεσμικά δεν μπορεί να γίνει γιατί υπάρχει η οδηγία η ευρωπαϊκή. Άρα αυτό, αν θέλουμε, είναι άκυρο. Πάμε λοιπόν τώρα στο ποια είναι η γνώμη για τους συναδέλφους των ΤΕΗ και αν πρέπει να ψηφίσουν στο κοινωνικό επιμελητήριο. Εκεί έχει βγει μια πλειοψηφία 90% ότι πρέπει να ψηφίσουν. Για το θέμα τώρα, πώς κρίνουμε την εκπροσώπηση από το ΑΕ και τους άλλους φορείς, δεν έχει βγει ξεκάθαρο αποτέλεσμα, δεν μπορούμε να το ανακοινώσουμε ακόμα. Το ψάχνουμε όμως. Ίσως να παραμείνει ένα λίγο παραπάνω. Ένα επόμενο είναι πώς διαγράφεται το μέλλον του κλάδου και αν είναι ποιο μοντέλο θα τρέξει. Όλοι οι πιο πολλοί μιλάνε για τη μορφή δικτύου, την πλειοψηφία, και μετά έρχονται οι συνεργασίες. Το δίκτυο προτείνουν όλοι. Τώρα, για το τι φταίει για το κακό του κλάδου, λένε όλοι ότι το ότι δεν πιστεύουμε στη δύναμή μας. Σημαντικό αυτό. Γεγονός. Και σε μία ερώτηση, ποια είναι η γνώμη του Ζερμπέλο, η πλειοψηφία απάντησε θετική, και εμείς μετά ουδέτερη. Ευτυχώς και εκεί δεν είπαν. Πάμε παρακάτω.
αν είμαστε ικανοποιημένοι με το επίπεδο γνώσεων που διαθέτουν οι βοηθοί μας στο γραφείο. Όλοι απάντησαν λίγο. Το τονίζω αυτό, γιατί μιλάμε για εκπαίδευση, για επιλογή και για βίωμα μάθηση. Το επόμενο ερώτημα ήταν αν οι ιδιοκτήτες γραφείων βρίσκουν εύκολα προσωπικό. Η απάντηση ήταν ούτε εύκολο ούτε δύσκολο. Μετά, υπάρχει κι άλλο ένα ερώτημα, το οποίο μας έκανε εντύπωση. Έχουν απαντήσει ότι θέλουν να γίνει φοροτεχνικό επιμελητήριο. Εγώ το βάζω, έτσι, αυτή η απάντηση δόθηκε, οφείλω να την πω. Από εκεί πέρα, θα κάνουμε μια κουβέντα. Εμείς, ως έτσι Αμπαελό, έχουμε στηρίξει το οικονομικό επιμελητήριο. Το γνωρίζετε αυτό και έχουμε και άμεσα καλή συνεργασία. Αυτά είναι τα αποτελέσματα. Θέλω να πω ότι βγήκαν πολλά συμπεράσματα, τα οποία θα τα καταγράψουμε και θα βγει σχετικό δελτίο τύπου και θα καταλήξουμε και σε ποια θέματα συζητήσαμε.